That much is clear, but watch out, Sultan. Chances are, for him, there's no plot too bizarre. The wheels are turning, all the cunning thoughts are churning. Every day's a brand new scheme, for to be Sultan is his dream. Η πρόκληση. Πού είναι, πού είναι! Α, το βρήκα! Όχι, όχι, όχι. Ο, ούτε αυτό. Πού είναι, παπα, πού είναι, κάπου εδώ είναι, δεν είμαι σίγουρος. Θα το βρω. Έστω κι αν πρέπει να ψάξω παντού. Ναι, να το! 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 Το βρήκα! Το βρήκα! Αυτή η ησυχία είναι ύποπτη. Ναι! Το βρήκα! Ποτέ δεν διαρκεί πολύ. Τώρα θα γίνω χαλίφη στη θέση του χαλίφη. Διάβασε! Κάθε πολίτης της χώρας μπορεί να προκαλέσει το χαλίφη. Ναι, σωστά. Μπορεί να τα βάλει με τον χαλίφη. Με τον όρο να το κάνει δημοσίως και με τα ακόλουθα λόγια. Εσύ, χοντρούλη. Τι! Ο χαλίφης πρέπει να τη δεχτεί, έστω κι αν ο άλλος είναι δυνατός και σκληρός. Αν όμως χάσει, τότε ο Βεζίρης γίνεται χαλίφης. Ναι, όμως γιατί κανείς μέχρι τώρα δεν τον έχει προκαλέσει? Έχει κι άλλη παράγραφο. Ο νικητής αποκεφαλίζεται, επειδή τόλμησε να ταπεινώσει τον χαλίφη. Ναι, ευτυχώς λίγοι ξέρουν αυτόν τον όρο. Έλα, θέλουμε έναν γιγαντόσωμο γορίλα. Δυνατό και χαζό. Προβλέπω πάλι μπελάδες. Στο παζάρι της πόλης βρίσκεις τους πιο δυνατούς. Εδώ θα βρούμε αυτόν που θέλω. Έλα, έλα, έλα. Καλό, να περάσεις στην άκρη. Πολύ καλός. Καλύτερος. Πολύ καλύτερος. Χαμάλι, γιατί κουβαλάς το γάιδαρο? Τι άλλο να κάνω, πρέπει να δώσω τα δέματα. Και ο γάιδαρος δεν τα καταφέρνει μόνος του. Τότε σου είναι άχρηστος. Γιατί δεν τον παρατάς να κουβαλάς τα δέματα? Σωστά, ποτέ δεν το σκέφτηκα. Είναι και χαζός. Αυτός είναι που θέλει. Κάτω, μα αφού τώρα πια δεν το χρειάζομαι, θα το πουλήσω. Εστάσου, μη φεύγεις. Θέλεις να τον αγοράσεις? Όχι! Θα σου δώσω την ευκαιρία να γίνεις πρωταθλητής. Εγώ, Ναι, εσύ! Θα παλέψεις με έναν αδύναμο και θα νικήσεις. Παράτα τα όλα και προχώρα. Τώρα θα βρούμε το σημείο. Εκεί. Τέλεια. Λοιπόν, περίμενε να περάσει ο χαλίφης. Ο χαλίφης? Γιατί? Όταν περάσει θα πεις «Ει, εσύ χοντρούλη, τα άλλα θα τα δεις, το κατάλαβες?» Μα... Ας πάμε στο παλάτι να δούμε τον προκάτοχό μου. Ω, πολυχρονεμένε, παλικάρι, θαύμα των θαυμάτων. Τι θέλεις καλέ μου, Σνόμπουρ? Να πάμε μια βολτούλα. Μα δεν τελείωσα τον ύπνο μου. Επίτρεψέ μου να επιμείνω, πολυχρονεμένε. Πολύ καλά, αν επιμένεις. Ευχαριστώ πολύ, όαση της ερήμου μου. Όμως, πώς να ντυθώ, σαν ούστρος, σαν φτωχός, σαν ταξιτζής? Σαν χαλίφης. Σαν χαλίφης. Πρωτότυπο. Περνάει ο Χαρούν Ελ Πλεσίδ, ο χαλίφης μας. Περνάει ο Χαρούν Ελ Πλεσίδ. Άκρη για τον Χαρούν Ελ Πλεσίδ, τα αστέρι της ερήμου. Περνάει ο Χαρούν Ελ Πλεσίδ, ο χαλίφης μας. Δεν το πιστεύω, όχι πάλι! Άκρη να περάσει ο χαλίφης, περνάει ο εθνοπατέρας μας. Περνάει ο Χαρούν Ελ Πλεσίδ, περνάει ο Χαρούν Ελ Πλεσίδ.
ο ένας και μόνο. Περνάει ο Καρούνελ Πλεζίδ. Άντε, μίλα, μίλα. Ξύπνα, ξύπνα. Ναι, Μανούλα. Δεν τον άκουσες. Είπε, περνάει ο Καρούνελ Πλεζίδ. Ο ένας και μόνος. Πέρασε ο Χαλίφης. Θα πάω να τον φέρω, μη φύγεις. Περνάει ο Καρούνελ Πλεζίδ, ο μεγάλος μας Χαλίφης. Hey, φρένο, πού πάτε, μεταβολή. Στρίψτε, στρίψτε. Περνάει ο Καρούνελ Πλεζίδ. Σε λίγο περνάει, έτοιμος. Περνάει ο Καρούνελ Πλεζίδ, το καμάρι της χώρας. Έλα, πες το, πες το. Εσύ, ξέχασα τα λόγια. Χοντρούλη, χοντρούλη, χοντρούλη. Εσύ, χοντρούλη. Πολυχρονεμένε μου. Άκουσες τι είπε αυτός ο πολίτης. Τι είπε εσύ, Λόγκουντ. Και κοιμόμουν. Δεν το πιστεύω. Μισώ την εξουσία. Μισώ τους δελάλιδες. Πώς να ζήσει ένας πολίτης με τόση φασαρία, Μπότ! Περνάει ο Καρούνελ Πλεζίν, το καμάρι της χώρας μας. Ως εδώ! Στρίψτε, στρίψτε! Μπρος, αυτή τη φορά να προσέχετε. Τώρα! Εντάξει, εσύ, εσύ, χοντρούλη! Χαλίφη μου, άκουσες τι είπε. Ξέρεις τον νόμο 3-10? Δεν καλέμω εις τον κουτ, ξέρω. Ο παππούς μου, μπρακά τον πουλί, στο θέσπισε. Η βόλτα τελείωσε. Πάμε, φεύγουμε. Στρίψτε! Πολυχρονεμένε μου, φρόντισα τα πάντα για τη μονομαχία. Μην φοβάσαι για τίποτα. Έστειλα προσκλήσεις στους φίλους σου. Τι θα έκανα χωρίς εσένα, φίλε μου? Ο Χαλίφης είναι λαπάς. Ο άλλος θα το συντρίψει. Μα ό,τι κι αν γίνει, αυτή τη φορά έκανες ό,τι μπορούσες. Περνάει ο Κάριο και η αυτοκράτορας της Ιαπωνίας. Πάλι! Τσίτο! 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 Περνάει ο Σαλ Ντεμπέρκι, λόρδος της Γαλλίας! Μπράβο! Περνάει ο Καλύπη Στρίτκαρ, γείτονάς μας! Μπράβο! Τσίτο! Τσίτο! Περνάει ο Δρίνκερ, επίσημος δήμιος του Χαλιφάτου! Μπράβο! Μπράβο! Έφτασες πάνω στην ώρα. Σε λίγο αρχίζουμε. Και αν χάσει ο Χαλίφης, θα γίνεις Χαλίφης! Ναι, και έχει και συνέχεια. Ο άλλος θα πεθάνει. Αλήθεια? Σώπα. Βέβαια, ο δυστυχής δεν ξέρει καθόλου αυτή την λεπτομέρεια. Είναι πολύ αστείο και εγώ γέλασα. Ήταν δική μου ιδέα. Χαλίφης Νογκούντ, καλές ιδέες σου. Προτείνω να υπογράψουμε συνθήκη για τις χώρες μας. Για σιγουριά, επιτέλους αρχίζει. Σας παρουσιάζω τους αντιπάλους. Δεξιά μου ο Χαλίφης Χαρούν Ελ Πλεζίδ. Ζήτω! Και αριστερά ο φιναλίστ Χαμάλης. Έξω! Χαμάλη! Κοίτα πως είναι! Σκέτο θηρίο! Ω, φοβερός! Ο Χαλίφης δεν έχει καμία ελπίδα να νικήσει. Καθίστε κάτω. Ο αγώνας θα αρχίσει. Ώστε αυτός είναι που θα... Κρακ! Το κουδούνι θα σημάνει την αρχή της παντοδυναμίας μου. Λοιπόν, όχι κρατήματα. Με το πρώτο κουδούνι πρέπει να φιληθείτε. Τι λες? Ας νικήσει ο πιο δυνατός. Καημένε. Και ο νικητής, κρακ! Πού πήγε ο αντιπαλός μου? Hey! Πώς? Η χαμένη μου κόρη! Τι?
Μα πού πήγε τώρα? Εγώ είμαι η πριγκίπισσα Τράφιτζεμ. Ένας κακός μάγος με είχε μεταμορφώσει. Μόνο ένα φυλάκι θα έσπαγε τα μάγια. Μήπως είδε κανείς αυτό το χοντρό? Συγγνώμη για την πρόκληση, χαλήθη μου. Σταμάτα πια. Σε συγχωρώ. Μα πες μου, μήπως είδες έναν χοντρό? Διοικητής του αγώνα και παραμένει στη θέση του ο Χαρούν Ελπλασί. Ζήτω! Εντάξει. Μα πες μου, είδες τον αντίπαλό μου? Εδώ ήταν πριν από λίγο. Η κορούλα μου! Βρήκα την κορούλα μου! Βοήθησα κι εγώ με τον τρόπο μου. Κύριε, ο Δήμιος είναι ανυπόμονος. Ο Δήμιος είπες? Ο Δήμιος είπε. Σωστά. Ήθελες να σκοτώσεις την κόρη μου. Πιο γρήγορα, τρέξτε! Πού είναι αυτός που ήθελε να αποκεφαλίσει την κόρη μου? Θα του πάρω το κεφάλι!